Πλάκα κάνεις. Πού εδώ, παιδί μου, πότε ήρθες, τι είναι αυτά που λες? Εδώ, στο Μαρέ. Συγκεκριμένα στο Τρεζόρ, σε εκείνο το καφέ που καθόμασταν πάντα. Δεν το πιστεύω. Καλά, γιατί δεν μου είπες τίποτα? Έκπληξη. Δεν σ' αρέσει? Μωρό μου, έχω τρελαθεί. Λοιπόν, σήκω και έλα τώρα. Κοντά είσαι. Θα πιω ένα καφέ με το παιδί που σου έλεγα και σε περιμένω. Έλα, να το γνωρίσεις κιόλας. Να σου πω, σίγουρα δεν μου κάνεις πλάκα, Σε περιμένω. Τι? Δεν είμαι σίγουρος αν έκανα καλά που ήρθα. Έλα, πάμε, έλα. Ένα, όχι δύο. 2 χρόνια έχω να έρθει Παρίσι. Εγώ ένα. Κάποτε ζούσα το πιο πάνω. Και συγκεκριμένα από αυτό το καφέ περνούσα κάθε πρωί. Εγώ εδώ γνώρισα τη δικιά μου. Δεν σε έχω ρωτήσει ποτέ για αυτήν. Θα τη συμπαθήσεις αμέσως μόλις τη γνωρίσεις. Πώς τη λένε? Σοφία. Τι? Τίποτα. Την έρση σκέφτομαι. Τι ώρα έχει πάει? Δεν ανάγκη να έχεις τόσο πολύ άγχος. Δεν έχω. Με έχεις ήδη ρωτήσει 3 φορές τι ώρα είναι. Την έρση τη γνώρισα σε μια πτήση από Παρίσι για Αθήνα. Και? Και τώρα έρχομαι εδώ για να την πείσω να γυρίσει πίσω. Λογικό δεν είναι να έχω άγχος? Δεν διαφώνησα. Έλα ρε κορίτσι μου, πού είσαι, δεν θα έρθεις? Οκ, δηλαδή να με σε περιμένουμε. Εκείνο το παιδί που κάνουμε τις φυσικοθεραπείες. Θα στο γνωρίσω το βράδυ που θα βγούμε. Εντάξει, γεια. Χαίρετε. Τι κάνεις εσύ εδώ? Η σωστή ερώτηση είναι πώς εσύ εδώ. Ο τύπος στη ρεσεψιόν με λυπήθηκε και με άφησε αφού του είπα θέλω να κάνω έκπληξη στη γυναίκα μου. Θα πεις κάτι? Κοίτα, δεν μου είναι εύκολο. Και δεν ξέρω αν έκανα καλά που ήρθα, αλλά... Μάλλον δεν έκανα. Συγγνώμη. Κλείσε την πόρτα και ξέχασα ότι ήρθα. Δυο μέρες μόνο να σε κρατάω αγκαλιά. 2 μέρες μόνο να σε έχω δίπλα μου ξανά για λίγο μόνο. 2 μέρες μόνο
σε διπλό, να παίρνει ανάσα η ζωή για λίγο μόνο. Για τόσο μόνο φως να γεμίζουν οι στιγμές, να λάμπουν μες στο χρόνο, όλο το σώμα μου να ζει για σένα μόνο, 2 μέρες μόνο. Άρη, περίμενε. Δεν ήθελα να συμβεί έτσι. Ωραία. Ό,τι έγινε έγινε. Τώρα μπορείς να σηκωθείς και να φύγεις. Πώς ήρθες? Μπορείς να φύγεις. Όχι. Ένας φίλος με έφερε. Καλημέρα. Τι κάνεις εσύ εδώ? Κατερίνα, έλα να δεις ποιος ήρθε. Δεν το πιστεύω, ρε, δεν το πιστεύω. Είχε μια δουλειά και μου είπε να έρθω να την περιμένω εδώ. Δεν το πιστεύω ότι ήρθες. Πώς συνέδωσε έτσι ξαφνικά? Καλά, είναι μεγάλη ιστορία. Έλα, Έλα, πες, Γάλα, έτσι. Ναι. Η μικρή κοιμήθηκε. Ναι. Και μην νομίζω ότι είμαστε τόσο φιλόξενες. Τη βοήθεια σου στο κουβάλιμα θέλουμε. Λοιπόν, το βραδάκι τι θέλετε να κάνουμε? Θέλετε να μαγειρέψουμε εδώ, να φάμε όλοι μαζί, ή θέλετε να βγείτε έξω? Παιδιά, δεν θα βγούμε σήμερα. Έχω πει στον Άρη ότι θα βρεθούμε απόψε. Ποιος είναι ο Άρης? Θα αφήσουμε το παιδί. Ο Άρης είναι το παιδί που ήρθαμε μαζί Παρίσι. Ρε αγάπη μου, γιατί να βγούμε? Γιατί θέλω να το γνωρίσετε. Είναι πολύ εντάξει παιδί. Φίλος σας είναι? Όχι. Δεν τον έχει γνωρίσει ακόμα. Ο Άρης είναι το παιδί που κάνω τις φυσιοθεραπείες. Στην ηλικία μας? Ναι. 30. Στην ηλικία σου. Τι έχει πάθει αυτός? Άστα να πάνε. Είναι ανάπηρος από ατύχημα. Και τι κάνει εδώ? Τον παράτησε η δικιά του και έχει έρθει να τη βρει. Πες του να έρθει εδώ. Όχι, ρε μωρό μου, δεν έχω πολύ όρεξη για κόσμο. Γιατί δεν μένουμε μέσα? Εξάλλου 2 μέρες θα κάτσουμε ακόμα. Πάντως θέλω να τον γνωρίσετε. Και τι κάνει αυτός? Είναι πολύ ενδιαφέρον τύπος. Είναι συγγραφέας. Μου έχει δώσει και το βιβλίο του. Κάτσε να δεις. Πού σκατάνει. Να το. Έλα ρε, να το δω. Έχει φοβερή ιστορία. Και από ό,τι μου έχει ψηλοποιεί είναι και αληθινή. Είναι το πρώτο του, λέει. Μέχρι τώρα έγραφε σε εφημερίδες περιοδικά. Δεν ξέρω αν θέλω να γυρίσω. Από ό,τι κατάλαβα δεν νομίζω ότι θέλεις. Δεν γίνεται αυτό εξαιτίας του Νίκου. Νίκο το λένε. Ναι. Δεν είμαστε μαζί. Τώρα που ήρθα το ξαναείδα πρώτη φορά, μετά από 2 χρόνια. Γι' αυτό θα χωρίζαμε. Όχι. Θα χωρίζαμε γιατί είχε τελειώσει. Πες μου αλήθεια. Θες να συνεχίσεις αυτό που έχεις μαζί μου? Την αλήθεια. Ξεκίνησα τις φυσιοθεραπείες. Ήρθα μέχρι εδώ πέρα για να σου πω πως... Όχι γιατί με θέλεις. Γιατί φοβάμαι. Ήρθα όμως. Και αν μου δώσεις άλλη μια ευκαιρία... Ο Νίκος γύρισε και αυτό στη γυναίκα του και στα παιδιά του. Και δεν έχω ιδέα αν υπάρχει μέλλον μεταξύ μας. Δεν θέλω να μείνω εδώ εξαιτίας του Νίκου. Θέλω να μείνω για μένα. Μίλησα με την εταιρεία και μου είπαν ότι υπάρχει μια θέση για μένα εδώ. Μάλιστα. Δεν με θέλεις. Ούτε εγώ. Και είναι άδικο και για τους δυο μας να νιώθουμε συνεχώς εγκλωβισμένοι. Δεν ξέρεις πόσο λάθος είναι που είμαι εγώ στο ρόλο αυτό. Προσπαθώ να είμαι αληθινή. Και είμαι ακουάτικη. Δεν είμαι όμως. Θα την κάνεις την εγχείρηση. Και θα περπατήσεις. Και
Θα συνεχίσεις τη ζωή σου όπως την ξεκίνησες. Θέλω κι εγώ να περπατήσω όμως. Και πλάι σου δεν μπορώ. Και ξέρεις πως λέω την αλήθεια. Ποτέ δεν τα πήγαινα καλά με αυτήν. Εγώ όμως θέλω να τα πηγαίνω καλά μαζί της. Μια δεύτερη ευκαιρία. Μπορείς να μου τη δώσεις? Σε παρακαλώ. Τουλάχιστον σκέψου το. I can't give you all my dreams, all the life I live. You and I know what friendship means. That's all we got to give. Who will take your dreams away? Takes your soul another day. What can never be lost is gone. They've stolen it away. Please don't stand too close to me. Can you hear my heart? Τι θα κάνω? Δεν του έχεις πει τίποτα. Δεν ξέρει ούτε ένας ούτε άλλος. Δεν ξέρω. Από την ώρα που τους είδα μαζί δεν... Είναι ανάπηρος. Να τα πεις όλα στο Χρήστο. Τι να πω? Την αλήθεια. Αν τη μάθει από εκείνον. Γιατί αν συνεχίσουν να κάνουν έτσι παρέα, κάποια στιγμή θα το καταλάβει. Γιατί έγινε αυτό το θέμα? Αν ήμουν εκεί, τίποτα από όλα αυτά δεν θα γινότανε. Ναι, δεν είσαι όμως. Ο Χριστάκης που είναι? Με τη γυναίκα του. Δηλαδή, από ό,τι κατάλαβα, τσάμπα έκανες ολόκληρο ταξίδι, έτσι. Ναι. Και τώρα που είσαι χάλια, θυμήθηκες τον πραγματικό σχολητό και πήρες να κλαθείς. Δεν με βοηθάς. Πώς θα σε βοηθήσω, ρε φίλε, από εδώ που είμαι? Αύριο επιστρέφω. Και θέλεις να έρθεις στο αεροδρόμιο να σε πάρω? Ρε Σαββά, αρκετά σκατά είμαι. Μη με κάνεις κι εσύ χειρότερα, σε παρακαλώ. Τι να σου πω, ρε φίλε, φαγώθηκες κι εσύ να πας στο Παρίσι, δεν πήγαινες καμιά Ολλανδία? Τουλάχιστον θα έχεις τίποτα πουτάνες να πας να χαζέψεις. Ναι, εντάξει. Θα έρθεις να με πάρεις αύριο από το αεροδρόμιο? Εσύ τι λες, ρε Καραγκιόζη? Λοιπόν, πάρε να μου πεις τι ώρα πετάς. Και πού σε δεν θέλω τώρα στεναχωρήσεις και μαλάκες, έτσι. Το πολύ πολύ μετακομίζω σπίτι σου και γυρνάμε μαζί. Κάπως έτσι το βλέπω να γίνει, ούτως ή άλλως βέβαια. Λοιπόν, αλλά σε κλείνω τώρα γιατί ψάχνω αυτό το κολόμπαρο που με έχουν καλέσει και έχω χαθεί. Καληνύχτα. Άντε, bye. Καλημέρα σας κυρία μου, συγγνώμη για την ενόχληση, είμαι Τζίμι. L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can love. Is all that I can give. Love, just a game. Love can make it take my heart. Don't make it love. Replace me as Είσαι εντάξει? Εντάξει.
Πονάς? Θες να πάμε σε ένα νοσοκομείο? Είσαι εντάξει? Εντάξει. Πώς είσαι? Καλά. Πονάς, τρέχω να κάνω κάτι? Τρέχεις. Εντάξει, θα πάω πιο σιγά. Ζαλίζομαι. Δεν είναι τίποτα, είναι που οδηγάω έτσι. Σάββας. Μαρία. Λοιπόν, Μαρία, σε 5 λεπτάκια θα είμαστε στο νοσοκομείο. Έχεις κάποια ιδιαίτερη προτίμηση? Τι έχει γίνει? Τίποτα, ένα μικρό ατύχημα έχεις και σε λίγο θα είσαι μια χαρά. Ζαλίζομαι. Για πες, πόσο χρονών είσαι? Βρίστηκα με τη μάνα μου. Δεν είναι τίποτα, εγώ το κάνω όλη την ώρα. Συνέχεια τσακωνόμαστε. Μου λείπει τώρα. Λοιπόν, τώρα μόλις φτάσουμε θα την πάρω τηλέφωνο να έρθει εκεί. Και η αδερφή μου. Μου λείπουν τώρα. Για πες, φίλο έχεις? Ναι. Ήμασταν κολλητοί και τώρα γίναμε ζευγάρι. Στάζω. Τώρα σε λίγο φτάνουμε. Μόλις φτάσουμε θα τους πάρω τηλέφωνο και το φίλο σου και τη μητέρα σου και την αδερφή σου θα είναι όλοι εκεί, μην ανησυχείς καθόλου, ας το πάνω μου. Η δική σου φίλη? Έναν έχω και λείπει τώρα από οικογένεια, μην φανταστείς τίποτα σπουδαίο. Κακώς χάνεις. Έτσι λες, Έτσι είναι. Λίγοι θα τρέξουν. Τι δουλειά κάνεις, είπαμε? Σου χάλασε τη βραδιά, Μπα, όχι, ίσα-ίσα την έκανες πιο ενδιαφέρουσα. Δεν ξέρεις πόσο βαριόμουν, Για το αυτοκίνητο με στα αίματα. Γεννούν. Μπα, μη σου πω, καλύτερο είναι έτσι. Εσύ είσαι πιο αγχωμένος από μένα. Μπα, όχι, έτσι τσίτα είμαι συνέχεια. Πού θα ήθελες να ήσουν τώρα? Κάπου και να χορεύω, εσύ? Σπίτι μου. Μικρή. Η μάνα μου να μαγειρεύει. Η αδερφή μου να βλέπει τηλεόραση. Και ο πατέρας μου να έχει σχολάσει από τη δουλειά. Εγώ να ετοιμάζω τα σκονάκια για την επόμενη στο σχολείο. Κι εγώ έτσι με σκονάκια την πέρασα. Ωραίες εικόνες. Για πες τι δουλειά είπαμε ότι κάνεις? Κάθε μέρα σκοτωνόμαστε με την αδερφή μου. Δεν με άφηνε να παίρνω τα ρούχα. Έβαζε λουκέτο στον ντουλάπι. Εγώ δουλεύω στο πλανητάριο, κάνω τις εκφωνήσεις εκεί. Δεν είναι ανάγκη να φωνάζεις. Με συγχωρείς. Να βάλω λίγο ραδιόφωνο. Σάββας είπαμε. Ναι. Εσύ Μαρία, Άστο, αυτό μου αρέσει. Ένα φορείο, παιδιά, ένα φορείο!
έχει πεθάνει. Λυπάμαι. Ναι. Έλα ρε φίλε. Τι είναι ρε Σάβα? Δεν είμαι καλά. Ήθελα να μιλήσω σε κάποιον και... Θέλω να μιλήσουμε ρε φίλε. Δεν είμαι καλά. Τι έπαθες? Συνέβη κάτι φοβερό. Τι έπαθες? Τι είναι? Πέθανε. Όχι ρε γαμώτο. Πότε έγινε αυτό? Καλά. Τι να πω τώρα, τα χάσα. Πότε είναι και η Δία? Ναι, έλα πάρε με, ναι. Τι έγινε? Μια φίλη μου ήτανε. Μια παλιά μας μαθήτρια πέθανε χτες το βράδυ. Τη χτύπησε αυτοκίνητο. Όχι ρε γαμώτο. Μαρία τη λέγανε. Είχα 2-3 χρόνια να τη δω, αλλά παλιά κάναμε καλή παρέα. Πότε είναι η κυρία? Θα με πάρει να μου πει. Δεν το πιστεύω τώρα αυτό. Τι δεν πιστεύεις? Πού να το βάλω αυτό? Άστο εκεί. Τι έγινε ρε, τι πάθατε? Μια γνωστή μου πέθανε χτες το βράδυ. Δεν την ήξερες? Sorry. Λοιπόν, τι άλλο μας μένει? Τίποτα, όλα οκ. Η Σοφία πού είναι? Την έστειλα να κάνει κάτι δουλειές δικές μου. Θα έρθει σε λίγο. Ναι. Μήπως με έφτυσες λίγο? Εγώ ή εσύ? Με έφερες σαν άπειρο άνθρωπο στο Παρίσι και με παράτησες. Ναι, σε καλά χέρια όμως. Δεν έκατσε. Τι εννοείς? Θα τα πούμε από κοντά. Φεύγω για Αθήνα. Τι λες ρε, πού? Εγώ δεν πήρα τηλέφωνο γιατί πίστευα ότι όλα είναι καλά. Εσύ πώς περνάς? Μπορείς να μην φύγεις? Έλα να μείνεις εδώ. Όχι, τα έχω κανονίσει όλα. Μην ανησυχείς. Πού είσαι? Είμαι στο Μαρέ, στο Τρεζόρ. Στο καφέ που ήμασταν. Ωραία, έρχομαι. Έλα, γεια. Κορίτσια, πρέπει να φύγω. Θα τα πούμε μετά. Πού πας? Με περιμένει ο φίλος μου Άρης, ένα καφέ. Και ποιος θα μας βοηθήσει με όλα αυτά? Δεν θα αργήσω. Πήρα τηλέφωνο τη Σοφία, αλλά το έχει κλειστό. Ναι, αλλά θα γυρίσει όπου να είναι. Γιατί δεν την περιμένεις? Γιατί είναι μόνος του ο Άρης στο καφέ και δεν έχει κανένα να τον πάει στο αεροδρόμιο, γι' αυτό. Χρήστο, μην πας. Γιατί? Γιατί... Σε λίγο θα έρθουν οι μεταφορείς. Ποιος θα συνεννοηθεί? Εγώ. Εσύ? Γιατί μιλάει ο Χρήστος γαλλικά? Όχι. Όχι. Καλά τότε, πήγαινε. Έχεις χαζέψει εσύ? Όχι. Βικάκη. Πού είναι η Σοφία? Πού θες να ξέρω?
Αυτό συμβαίνει στα αλήθεια? Δεν ήξερα για το ατύχημα. Γεια. Γεια. Πώς να ξέρεις για το ατύχημα? Διάβασα το βιβλίο. Στο είχα πει. Μου είναι εξωφρενικά δύσκολο αυτό που συμβαίνει τώρα. Εγώ που δεν μπορώ να φύγω, τι να πω? Θέλεις? Όχι. Δεν το πιστεύω τώρα ότι είσαι εδώ. Γιατί? Γιατί ήθελα να σε δω. Και να μιλήσουμε. Φεύγω σήμερα. Εσύ, ζεις εδώ? Όχι, Αθήνα. Άρη. Δεν ήθελα να με δεις έτσι. Πώς το έπαθες? Τροχαίο. Πότε? Δεν έχει σημασία. Εκείνη την ημέρα? Όχι. Παίζει κανένα ρόλο? Ναι. Μέσα μου, ναι. Όχι, δεν το έπαθα εκείνη τη μέρα. Στο βιβλίο... Το βιβλίο είναι παραμύθι. Ξέρουμε και οι δύο πολύ καλά πως δεν είναι. Το ατύχημα δεν το έπαθα εκείνη τη μέρα. Εσύ? Πήγες ποτέ? Όχι. Καλά έκανες. Ούτε εγώ. Ναι. Πώς έμαθες που είμαι? Από το Χρήστο. Όταν του ζήτησαν από την κλινική να σε αναλάβει, δεν ήξερα ότι πρόκειται για σένα. Και δεν του έχω πει απολύτως τίποτα. Όμως, όταν ήρθατε εδώ, μου μίλησε για το βιβλίο. Τι κατάλαβες? Μάλιστα. Λυπάμαι. Τι λυπάσαι? Δεν ήξερες ούτε εσύ ούτε εγώ. Και ό,τι έχει γίνει μεταξύ μας μένει μεταξύ μας. Εξάλλου δεν ήταν για να συνεχίσει. Σε έχει συμπαθήσει πολύ. Ναι, είμαι συμπαθέστατος. Και θέλει να σε γνωρίσω. Αυτό είναι υποχρεωτικό. Δεν ξέρω τι να του πω. Δεν νομίζω ότι η αλήθεια στην προκειμένη περίπτωση θα βοηθήσει. Και καλύτερα να φύγεις, γιατί τώρα έρχεται εδώ. Από ό,τι έχω καταλάβει, σε αγαπάει πολύ και δεν ξέρω τι λέω. Φύγε. Τώρα φύγε.
Και τι είπε? Ότι θέλει να ζήσει εκεί. Δεν νομίζω ότι θα γυρίσει. Θα σου λείψει? Φίλε, έχω κάνει πολλά λάθη. Συνάντησα τη Σοφία. Η κοπελίτσα που πέθανε ήταν σαν και εμάς. 30 χρονών. Ξέρεις πόσο λίγα μου ακούγονται όλα αυτά που λες? Αυτά έχω όμως. Δεν μπόρεσα να πάω από το σπίτι της. Δεν ξέρω, δεν έχω να της πω. Μπορώ να μείνω εδώ απόψε? Εσύ τι λες? Και ζωήν τον κόσμο σου δωρησάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυσον και την ψυχήν της κεκοιμημένης δούλης σου Μαρίας. Και τάξον αυτήν εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, ένθα οι δίκαιοι αναπαύονται. Τα ελέη του Θεού, την βασιλείαν των ουρανών και άφες των αυτής αμαρτιών. Παρά Χριστό το αθανάτο βασιλεί και Θεό ημών. Εν Χριστώ Θεό ημών, και εσύ τη δόξα να αναπέμπω. Γεια. Γεια. Πώς και από εδώ εσύ? Παλιά συμμαθήτρια. Εσύ? Εγώ την πήγα στο νοσοκομείο. Α, εσύ ήσουν αυτός που κατάλαβα. Δηλαδή δεν την ήξερες? Πώς είσαι? Πώς να είμαι. Σε κηδεία είμαι. Όχι. Γενικά εννοώ. Γενικά καλά. Εσύ? Μια χαρά. Η ζωή σου? Επέστρεψα από το Παρίσι. Μόνιμα. Εσύ πώς κοίτα, αν δεν νιώθεις άνετα... Συγγνώμη. Δεν περίμενα να σε βρω εδώ. Ούτε εγώ. Χαίρομαι όμως που σε βλέπω σε αντίθεση με σένα που θέτω. Σαβά. Συγγνώμη. Δεν ξέρω τι να πω. Δεν χρειάζεται να πεις κάτι. Σου δίνω το τηλέφωνό μου και αν κάνεις σκέφτη με παίρνεις ένα τηλέφωνο. Αυτό φοβόμουν. Από μένα δεν έχεις να φοβάσεις κάτι. Οι φίλοι σου καλά είναι? Μια χαρά. Μαζί. Καλά. Έτσι. Γρήγορο και ξεκάθαρο. Λοιπόν, σημείωσε το τηλέφωνο μου αν θέλεις και αν κάνεις σκέφτη και δεν φοβάσαι, με παίρνεις ένα τηλέφωνο. Δεν είναι ότι έχω άγχος. Είχα στη μαμά μου θα πάμε να φάμε. Δηλαδή έχω άγχος, αλλά δεν θέλω να το συζητήσουμε. Πώς φαίνεται αυτό? Βίκυ! Καλό είναι. Όχι, δεν μ' αρέσει. Πολύ έντονο. Τι έχεις εσύ? Στη μητέρα σου πάμε. Γιατί πρέπει να βαφτείς έτσι έντονα? Γιατί εσύ τι έχεις κάνει? Αντί να είμαστε χαλαρές που πάμε να φάμε στη μάνα σου, είμαστε στην τζίτα. Μήπως να μην πάμε? Α, θες δεν έρχομαι. Εσύ θες? Ναι. Σίγουρα? Κορίτσι μου, με τη δικιά σου μια χαρά τα πάω. Τους δικούς μου σκέφτομαι αύριο. Ωραία, ένα-ένα. Πάμε απόψε και βλέπουμε. Τι? Τίποτα. Έλα εδώ. Χαζό. Πολύ άγχος είσαι, Να δεις όλα καλά θα πάνε. Όχι, αλήθεια, είναι μια καινούργια φιλοσοφία η οποία αρχίζει να επεκτείνεται σιγά σιγά και στη Δύση.
Πάρε ρίζες, Βικάκη. Όχι, ευχαριστώ, έχω. Ρε μαμά, τώρα εσύ από πού και ως πού. Βίκη, συμφωνείς μαζί μου? Ναι. Εγώ πιστεύω ότι τα πάντα γύρω μας έχουν να κάνουν με την ενέργεια. Έχω μια φίλη στο Παρίσι που όλη την ώρα έτρεχε σε σεμινάρια EMF. Εξισορρόπηση μαγνητικού πεδίου, αυτό είναι. Αυτά τα σεμινάρια θα αρχίσω κι εγώ. Σεμινάρια εξισορρόπησης λογικής υπάρχουν? Από πότε εσύ έγινες έτσι τετράγωνης λογικής? Πάντα έτσι ήτανε. Τελικά δεν είναι κακές αυτές οι ρίζες. Μπορούμε να αλλάξουμε κουβέντα. Τι κάνουν οι γονείς σου, Βικάκη? Μια χαρά. Θα τους δω αύριο. Δεν μεγαλώνουν έτσι οικογένεια. Δεν φτιάχνουν έτσι οικογένεια. Μπορείς, σε παρακαλώ πολύ, να με φωνάζεις? Φωνάζω γιατί δεν αντέχω να βλέπω το παιδί μου να κάνει τέτοια λάθη. Και να θέλει μέσα από αυτά τα λάθη να καταστρέψει και το δικό του το παιδί. Το πώς θα μεγαλώσει το παιδί μου δεν αφορά κανέναν. Αφορά εμένα. Δεν αντέχω να σε βλέπω να ζεις έτσι. Δηλαδή πάλι με σένα έχει να κάνει. Μιλάμε για τη δική μου ζωή, μιλάμε για το δικό μου παιδί και εσύ σκέφτεσαι πάλι το δικό σου εαυτό. Πόσο εγωίστρια μπορεί να είσαι? Είναι κρίμα που δεν μπορείς να καταλάβεις τι σημαίνει να μεγαλώνεις ένα παιδί. Όχι, είναι κρίμα που εσύ δεν μπορείς να καταλάβεις ότι η ζωή μου αφορά εμένα και όχι εσένα. Και επίσης είναι κρίμα που για άλλη μια φορά αρνείσαι να δεχτείς τον άλλον μόνο και μόνο επειδή διαφέρει από σένα. Και σταμάτα αυτή την πιπίλα με τη μάνα και τη μάνα. Υπάρχουν κι άλλες μάνες που έχουν κάνει πολύ καλύτερη δουλειά από σένα. Με τη μικρή τι γίνεται? Βασικά η Βίκη τώρα θα αρχίσει να δουλεύει. Αν με δεχτούν πίσω στην παλιά μου δουλειά. Λες να υπάρχει πρόβλημα? Όχι, δεν νομίζω. Απλά αγχώνομαι λίγο με το παιδί. Να μην αγχώνεσαι. Εγώ είμαι εδώ. Από ό,τι έχω καταλάβει δηλαδή, σκοπεύετε να ζήσετε και στην Αθήνα μαζί. Ναι, μπαμπά. Και πριν πάμε στο Παρίσι μαζί ζούσαμε. Πριν όμως δεν υπήρχε παιδί. Τόσο πολύ σας έχει κοστίσει? Αρνούμαι να παρακολουθήσω αυτή τη συζήτηση. Τρελαίνομαι. Ξέρατε ότι ζούσα με την Κατερίνα. Είχατε καταλάβει ότι δεν είμαστε απλά φίλες. Και τώρα τι είναι αυτό που δεν μπορείτε να δεχτείτε? Ότι μεγαλώνουμε μαζί το παιδί? Και είσαι σίγουρη ότι θα είναι φυσιολογικό να μεγαλώνει αυτό το παιδί με δύο γυναίκες? Που το αγαπάνε τόσο πολύ. Όχι λιγότερο σίγουρη από όσο ήσουν εσύ με τη μαμά. Παιδί μου, τι συγκρίνεις? Εμείς είμαστε φυσιολογικό ζευγάρι. Που έκανε πολύ καλή δουλειά. Το βλέπω. Και που αγαπάει το παιδί του χωρίς κανέναν εγωισμό. Μπράβο. Εγώ λοιπόν που δεν είμαι φυσιολογική και αγαπάω μια γυναίκα, θέλω να μεγαλώσω το παιδί μου μαζί της. Και σκεφτήκαμε να βρούμε μια γυναίκα για τη μικρή. Γυναίκα, τι γυναίκα? Ρε μαμά, κάποια στιγμή... Δεν ξέρεις πόσο δύσκολο πράγμα είναι να βρεις μια γυναίκα εμπιστοσύνης. Ναι, αλλά θα μας βοηθήσει και τις δύο. Το προτιμάτε από το να σας βοηθήσω εγώ? Όχι, δεν είναι αυτό. Απλά δεν θέλουμε να σας είναι βάρος. Δεν είναι βάρος. Μαμά, τώρα γιατί τσατίστηκες? Δεν τσατίστηκα. Τα πιάτα είναι πολλά. Εμείς πήραμε μία απόφαση. Και είναι κρίμα που εξακολουθείτε να είστε έτσι αντίθετοι. Και λυπάμαι που αντί να με βοηθήσετε να κάνω αυτό που νιώθω, συνεχίζετε και βάζετε τον εαυτό σας μπροστά. Εγώ στο δικό μου παιδί δεν θα το κάνω ποτέ αυτό. Μαμά. Όταν παντρεύτηκα τον πατέρα σου, τη γιαγιά σου τη συχαινόμουν. Ρε μαμά, τώρα τι συγκρίνεις? Δεν είχαμε κανένα σκοπό να σε στεναχωρήσουμε. Ούτε συγκρίνω, ούτε στεναχωριέμαι. Δίκιο έχετε, κάνει ό,τι θέλω. Τότε γιατί είσαι έτσι? Γιατί μου έλειψες. Γιατί θέλω να ξέρω ότι μπορώ να κάνω κι εγώ κάτι. Γιατί έχω δεχτεί τόσα πράγματα από σένα που απορώ μερικές φορές. Και πολλά μπορείς να κάνεις και δεν θα σου λείπω πια. Γιατί έχω γυρίσει. Και θέλω να ξέρεις ότι εκτιμώ πολύ το γεγονός ότι έχεις δεχτεί όλο αυτό το σκηνικό. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, θα γυρίσεις τώρα να με κοιτάξεις? Μερικές φορές μετανιώνω που τα έχω δεχτεί όλα έτσι. Δεν είχες άλλη επιλογή. Και την έχουμε κάνει αυτή την κουβέντα και έχουμε προχωρήσει και έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που δεν χρειάζεται να έχουμε τύψεις ούτε εσύ ούτε εγώ. Μάλιστα. Μάλιστα. Λοιπόν, θα γυρίσεις να με κοιτάξεις? Έλα, δεν είναι τίποτα, μια κίνηση είναι.
φιλικό είναι παγωτό, έλα. Θα λιώσει. Βίκυ. Βίκυ, πώς πήγε? Μια χαρά. Όλα τέλεια. Κακώς δεν ήρθες. Κανένα πρόβλημα. Γιατί χαμό το κερατό μου το κάνουν αυτό στα παιδιά τους? Είναι άδικο. Είναι θέμα πολύ λεπτό και δεν θα ερχόμουν σε εσάς αν δεν χρειαζόμουν πραγματικά τη βοήθειά σας. Χωρίζετε? Όχι, μαμά, δεν χωρίζουμε. Αφήσεις το παιδί να μιλήσει. Πες μας, κορίτσι μου. Χρειάζομαι δανεικά. Το ήξερα ότι θα χαιρόσουν. Και είναι πολύ άδικο αυτό που κάνεις. Δεν έκανα τίποτα. Ο Χρήστος ούτε ξέρει ότι είμαι εδώ, ούτε θέλει κάτι τέτοιο. Τρέπετε. Μισήνη, σταμάτα. Άφησε το κορίτσι να συνεχίσει. Πες μας, κορίτσι μου. Έχει συμβεί κάτι? Όχι. Απλά οικονομικά δεν είμαστε στη φάση που ήμασταν. Και ο Χρήστος αναγκάζεται να κάνει δεύτερη δουλειά. Στο Παρίσι ταξίδι πήγατε? Δεν πήγαμε. Πήγα. Και ούτε βγήκαμε εκεί, ούτε ξοδέψαμε τίποτα. Και αν είναι κάθε φορά που θέλω να σας ζητήσω κάτι, εσύ να βρίσκεις την ευκαιρία να μου δείξεις πώς τον αντιπαθείς, δεν θα ξαναζητήσω ποτέ τίποτα. Μα δεν τον αντιπαθώ. Μαμά, το συχαίνεσαι. Και πάρ' το χαμπάρι. Δεν με αφορά τι πιστεύεις για τον Χρήστο. Πόσα χρήματα χρειάζεσαι? Μπαμπά, δανεικά θα είναι, αλήθεια το λέω. Και για λίγο καιρό τα θέλω μέχρι να δούμε τι θα κάνουμε. Είναι η πρώτη φορά που σας ζητάω χρήματα και για να το κάνω πάει να πει ότι όντως το έχω ανάγκη. Και σε παρακαλώ, μην μου το βγάλεις ξινό. Δεν γουστάρω να ζητάμε ελεημοσύνη από κανένα. Δεν είναι κανένας, είναι οι γονείς μου. Οι οποίοι με αντιπαθούν και τους έδωσες άλλη μια ευκαιρία να το κάνουν πιο πολύ. Καταρχήν, γιατί ζήτησες λεφτά? Γιατί τα έχουμε ανάγκη. Τι έχουμε ανάγκη, δουλεύω. Τόσα λεφτά μου δίνει ο τύπος. Ωραία, τώρα μπορείς να σταματήσεις. Τι έκανε, λέει? Απλά σκέφτηκα ότι μιας και συχαίνεσαι να πηγαίνεις σε αυτόν τον τύπο, με αυτά τα χρήματα θα μπορούσε να κερδίσει λίγο χρόνο. Μέχρι να δεις τι πραγματικά θες να κάνεις. Δεν ήξερα ότι θα σε ενοχλούσε τόσο. Το ήξερες. Μ' αρέσει αυτό που κάνω. Δεν σου αρέσει και το ξέρουμε και οι δύο. Και τώρα μπορείς να σταματήσεις. Δεν το κάνω μόνο για τα χρήματα και θα συνεχίσω να το κάνω. Και αν δεν σ' αρέσει εσένα, εσύ έχεις το πρόβλημα και όχι εγώ. Προσπάθησα να μας βγάλω από τη δύσκολη θέση. Δεν ήξερα ότι ήμασταν και σε δύσκολη θέση. Συγγνώμη. Νομίζω ότι ήμασταν. Να πεις στον μπαμπά σου ότι δεν έχουμε ανάγκη τα λεφτά του, ότι έχω δουλειά, περνάω καλά με τη δουλειά μου και την επόμενη φορά που θα κάνεις κάτι ανάλογο να με ρωτήσεις πρώτα. Γεια σας, κυρία Μαρία. Καλησπέρα. Χίλια συγγνώμη, άργησα πάλι. Κύριε Χρήστο. Τι, δεν είναι μέσα? Ναι, μέσα είναι. Ωραία. Καλησπέρα. Καλώς τώρα. Έπαιρνα τηλέφωνο, αλλά το έχεις κλειστό. Ναι, γιατί άλλαξα νούμερο. Δεν πρόλαβα να στείλω το καινούριο. Χρήστο Ανδρέας, Ανδρέα ο Χρήστος. Είστε συνάδελφοι. Δηλαδή, ο Ανδρέας είναι συγγενής του γιατρού μου και είναι χρόνια στον χώρο. Πότε γύρισες? Εχθές. Α. Δεν είχαμε ραντεβού σήμερα. Σταματάμε για λίγο. Ναι, φυσικά. Αχ, με βρήκε σε πολύ καλή κατάσταση. Βέβαια, το είπα ότι εξαιτίας όλο αυτό. Μάλιστα. Δεν είχα καταλάβει ότι. Τι? Α, ναι, μωρέ, θα συνεχίσω με τον Ανδρέα. Νόμιζα ότι σε ειδοποίησε ο γιατρός. Όχι, δεν με ειδοποίησε. Ναι, μου το πρότεινε και αυτός, μιας και ο Ανδρέας ειδικεύεται σε αυτά. Ωραία. Κατάλαβα. Θέλεις να κάτσεις μαζί μας να πιεις ένα καφέ, κάτι? Όχι, ευχαριστώ. Τα λέμε. Χριστό, και όσον αφορά το οικονομικό, θα κανονίσω εγώ να σου βάλουν το υπόλοιπο στο λογαριασμό σου. Οκ. Δεν μπορώ να καταλάβω πού σκατά έχεις εξαφανιστεί. Το κινητό σου είναι κλειστό, σε παίρνω όλη μέρα τηλέφωνο και δεν σε βρίσκω πουθενά. Έχω αρχίσει και ανησυχώ.
Περιμένω. Άρη. Καταλαβαίνεις ότι έχω ταραχτεί. Δεν είναι κάτι που περίμενα. Ούτε υπάρχει λόγος να στο κρύψω. Εγώ από την πλευρά μου έκανα ό,τι μπορούσα. Ναι, δεν ξέρω αν αυτή είναι η λύση. Λύση χρειαζόμαστε όταν υπάρχει πρόβλημα. Εδώ που είναι το πρόβλημα. Πίστεψέ με, έχω πολύ πιο σημαντικά πράγματα με τα οποία πρέπει να ασχοληθώ από την τότε δική μας ιστορία. Και αυτά χρειάζονται λύση. Το ξέρω. Τότε γιατί είσαι εδώ? Γιατί στο Παρίσι δεν μπόρεσα να... Δεν ξέρω. Μόλις σε είδα τα έχασα και δεν μπορούσα να φανταστώ πως... Κατάλαβε πόσο δύσκολο μου είναι να συνειδητοποιήσω όλο αυτό. Γιατί? Γιατί ξέρεις. Όχι, δεν ξέρω, ούτε υπάρχει κάτι που περιμένω να μάθω. Τότε γιατί είπες στο Χρήστο ότι σταματάτε? Για να σε βγάλω από τη δύσκολη θέση. Δεν θέλω να το μάθει. Δεν θα το μάθει. Και θέλω να ξέρω ότι είσαι καλά. Αυτό είναι ό,τι χειρότερο έχω ακούσει. Άρη, ο Χρήστος μπορεί να σε βοηθήσει. Και με το να προσπαθούμε και οι δύο να τον απομακρύνουμε, δεν καταφέρνουμε τίποτα. Πιο πολύ τον υποψιάζουμε έτσι. Πρόβλημά του. Γιατί μου μιλάς έτσι? Άμυνα. Απέναντι σε μένα, γιατί? Όπως είπες και εσύ, έχεις πολύ πιο σημαντικά προβλήματα. Και όσο γελίο και αν σου ακούγεται αυτό, εγώ αν μπορώ να βοηθήσω σε κάτι θα το κάνω. Ευχαριστώ. Αλήθεια το λέω. Ξέρεις ότι σημαίνεις πολλά για μένα. Και όσο αλλού και να είμαστε, αυτό δεν πρόκειται να αλλάξει. Έστω και αν βρεθήκαμε πάλι έτσι, κάτω από αυτές τις συνθήκες. Αυτά ήθελα να σου πω απόψε. Εξομορφήνει. Και εσύ. Και αν θέλεις, μπορείς να μείνεις. Δεν θα είμαι άλλο έτσι επιθετικός. Τι, τελείωσε δηλαδή? Ναι. Για τόσο κρατάει συνήθως. Μάλιστα. Αν θέλεις βέβαια μπορώ να το συνεχίσω. Όχι, εντάξει, δεν χρειάζεται. Εντάξει. Στην ταράτσα έχεις ξαναπάει? Όχι. Εσύ? Ναι. Δυσκολεύτηκα λίγο να ανέβω, αλλά το κατάφερα. Πότε θα την κάνεις την εγχείρηση? Σε λίγες εβδομάδες. Εσύ ξέρεις για μένα τα πάντα και εγώ στην ουσία δεν ξέρω για σένα τίποτα. Θέλεις καφέ? Πρέπει να γυρίσω σπίτι. Έχω εξαφανιστεί όλη μέρα. Μην φοβάσαι, δεν πρόκειται να στην πέσω. Δηλαδή και να ήθελα δεν μπορώ πια, οπότε... Με αυτό το χιουμοράκι προσπαθείς να με κάνεις νιώσει πιο βολικά? Όχι, το αντίθετο. Πάντα μου άρεσε να σε φέρω σε δύσκολη θέση. Δεν υπάρχει λόγος πια. Γλυκός μεγάλα. Η κουζίνα είναι μέσα δεξιά. Ωραίο σπίτι. Ναι, η Έρης το έχει φτιάξει. Τώρα εμείς θα πιούμε καφέ. Το είπαμε αυτό.